Καλησπέρα και καλή χρονιά σε όλες και όλους. Σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα κοντά μας. Λίγο πριν το κλείσιμο της πρώτης αυτής παρουσίασης του project της Λύσης Καλλιγά στο Ξενία της Άνδρου 2001-2012, ένα αρχείο ανοίγει, χαιρόμαστε ιδιαίτερα για το γεγονός ότι έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε πρωτοβουλίες, επιτυχημένες προσπάθειες και να ανταλλάξουμε ιδέες πάνω στους τρόπους ενεργοποίησης αρχείων τέχνης. Από την αρχή άλλωστε του σχεδιασμού του τρόπου παρουσίασης του project της Λύσης, ήταν κοινή μας απόφαση ότι δεν θα το αντιμετωπίζαμε απλά ως μια έκθεση με συγκεκριμένο υλικό και χρονικό πλαίσιο, με αρχή και τέλος, αλλά περισσότερο ως ένα πεδίο δυναμικό, το οποίο οδηγεί σε συνεργασίες, συνέργειες και συμπράξεις. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω θερμά τις σημερινές ομιλήτριες, την κυρία Τζούλια Δημακοπούλου, ψυχή και διευθύντρια του Ινστιτούτου Σύγχρονης Ελληνικής Τέχνης, βασική επιδίωξη του οποίου είναι η αξιοποίηση του αρχείου του, καθώς και η συγκέντρωση, ταξινόμηση και ανάδειξη περαιτέρω πηγών για την τέχνη στην Ελλάδα από τα μέσα του 20ου αιώνα έως τις μέρες μας. Την Αλεξάνδρα Τσουκαλά, η οποία θα μας μιλήσει για το αρχείο του πατέρα της, Άρη Κωνσταντινίδη, τις ιδέες του οποίου, μέσα από το ερειπωμένο Ξενία της Άνδρου, ενεργοποίησε η Λύση Καλλιγά στην παρούσα δουλειά της. Την κυρία Λίκη Τσίριαλου, υπεύθυνη του φωτογραφικού αρχείου του Μουσείου Μπενάκη, το οποίο μάλιστα παραχώρησε για τις ανάγκες της έκθεσης φωτογραφίες του Άρη Κωνσταντινίδη, είναι στην ενότητα δεξιά που σας δείχνω, που άλλοτε κοσμούσαν τα δωμάτια του Ξενία της Άνδρου. Και βέβαια την Μισέλα Έλληγο, διευθύντρια των αρχείων του Μουσείου Μοντέρνας Τέχνης της Νέας Υόρκης. Και να διευκρινίσω σε αυτό το σημείο ότι η κυρία Έλληγο ταξίδεψε στην Αθήνα, ειδικά για να συμμετάσχει στη σημερινή μας συνάντηση, αλλά και για να γνωρίσει από κοντά τη σημαντική προσπάθεια που καταβάλλεται εδώ στο Ινστιτούτο Σύγχρονης Ελληνικής Τέχνης. Ενώ παράλληλα οργανώθηκαν συναντήσεις και επαφές με μουσεία και αρχειακούς φορείς, με σκοπό την εμπέδωση της προσπάθειας δημιουργίας δικτύων και συνεργασιών. Θέλω να ευχαριστήσω θερμότατα το Ινστιτούτο και προσωπικά την κυρία Δημακοπούλου για την εξ αρχής ένθερμη υιοθέτηση και στήριξη αυτής της πρωτοβουλίας, καθώς και το Ίδρυμα Fulbright για τη συνδρομή του στην πρόσκληση της κυρίας Έλληγο. Για την οργάνωση του προγράμματος της κυρίας Έλληγο στην Αθήνα ήταν αναμφίβολα σημαντική, καθοριστική, θα έλεγα, συμβολή τόσο της κυρίας Δημακοπούλου, όσο και της διευθύντριας του Fulbright στην Ελλάδα, κυρίας Άρτεμις Ζενέτου, και της συντονίστριας του ελληνικού προγράμματος, κυρίας Χατζημανουήλ. Σας ευχαριστώ όλες γι' αυτό και βέβαια την Μισέλ που είναι σήμερα κοντά μας. Και όλους που είστε εδώ και θα έχουμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις στη συνέχεια μετά από τις εισηγήσεις. Τα ζητήματα που σχετίζονται με τα αρχεία τέχνης και οι προεκτάσεις τους είναι πάρα πολλά. Ζητήματα πολιτικών συγκρότησης, πολιτικών πρόσβασης, πολιτικών διαχείρισης και προβολής των αρχείων αυτών, αλλά και επιμέρους ζητήματα όπως η σχέση σύγχρονης τέχνης και αρχείου, τα ρευστά όρια ανάμεσα στο έργο τέχνης και το αρχειακό τεκμήριο, απασχολούν πλέον συστηματικά την ερευνητική και καλλιτεχνική κοινότητα. Η σημερινή ωστόσο συνάντηση σχεδιάστηκε με δύο βασικούς στόχους. Πρώτον, και αυτή η συνάντηση, όπως και η προηγούμενη, να δημιουργήσει πεδία αλληλεπίδρασης και συνεργασιών. Να σας ενημερώσω στο σημείο αυτό ότι το blog που δημιούργησε η Λύση θα μπορέσετε ίσως στο τέλος να το δείτε από έναν υπολογιστή που βρίσκεται στον εκκλησιακό χώρο. Ότι το blog λοιπόν που δημιούργησε η Λύση έχει γίνει ένα πεδίο συγκέντρωσης πληροφοριών και σκέψεων για το Ξενία της Άνδρου. Παράλληλα, η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία για την προστασία της φυσικής και αρχιτεκτονικής κληρονομιάς Ελλάδας και Κύπρου Μονουμέντα, με πρωτοβουλία της συντονίστριάς της, κυρίας Ειρήνης Ρατσία, και με αφορμή το συγκεκριμένο project, ξεκίνησε τη δραστηριότητα Μνήμες Ξενία Άνδρου. Σε μια ηλεκτρονική σελίδα που δημιουργήθηκε ειδικά, συλλέγονται σκέψεις, απόψεις, αναμνήσεις, μνήμες, φωτογραφίες που αφορούν στο ξενοδοχείο Τρίτον του Άρη Κωνσταντινίδη, με απότερο στόχο το διατηρηταίο μνημείο που κινδυνεύει να χαθεί εξαιτίας της εγκατάλειψης, να επανέλθει πάλι στην επικαιρότητα μέσα από τις δικές μας μνήμες και αφηγήσεις. Ένα ακόμη αρχείο μαρτυριών, κοντά σε αυτό το αρχείο εικόνων και τεκμηρίων της Λύσης, αναπτύσσεται. Δεύτερος στόχος της σημερινής συνάντησης, οι συγκεκριμένες δράσεις και προσπάθειες που θα μας παρουσιάσουν οι ομιλήτριές μας επιτρέπουν να προβληματιστούμε πάνω σε τρόπους και ωφέλη ενεργοποίησης των αρχείων τέχνης σήμερα.
Τα ανοιχτά, προσβάσιμα, διασυνδεδεμένα και βέβαια τα αυτοκριτικά, με άλλα λόγια τα ενεργά αρχεία, είναι προφανώς απαραίτητα για να προσεγγίσουμε τεκμηριωμένα και επιστημονικά νυφάλια, στην περίπτωσή μας την ιστορία της τέχνης. Όπως παρατηρεί και η Μισελ Έλιγκοτ σε άρθρο της, τα ενεργά αρχεία επιτρέπουν την ανανέωση της ερευνητικής μεθοδολογίας, οδηγούν σε νέες μουσιολογικές πρακτικές, αλλά και σε νέες καλλιτεχνικές μεθόδους. Όπως άλλωστε και το project της Λίζης. Κινείται στο ρευστό, δυναμικό και γι' αυτό γόνιμο χώρο ανάμεσα στο έργο τέχνης, το ερευνητικό πεδίο και το αρχείο. Ενεργοποιώντας φωτογραφικά και αρχαιακά το παρελθόν, μιλάει όχι μόνο για το παρελθόν αυτό, αλλά προτείνει νέες χρήσεις του παρελθόντος στο σήμερα και κινητοποιεί νέες αφηγήσεις, ατομικές και συλλογικές. Στις μέρες μας το αίτημα για πρόσβαση όλων των πολιτών στο πολιτισμικό κεφάλαιο θεωρείται ως κρίσιμο ζήτημα δημοκρατικότητας. Προσωπικά, αν και επικεντρώνομαι ερευνητικά στους τρόπους διάχυσης της γνώσης για την τέχνη και την ιστορία της στο ευρύ κοινό, δεν πιστεύω ότι η άνευ προϋποθέσεων συμμετοχή στο πολιτισμικό κεφάλαιο εξασφαλίζει γόνιμο οπτικό εγγραμματισμό και κριτική αντίληψη. Στην επέδοση μιας κοινωνίας ευρείας, αλλά ταυτόχρονα αναστοχαστικής συμμετοχής στο πολιτισμικό κεφάλαιο, τα ενεργά αρχεία τέχνης αποτελούν ένα βασικότατο εργαλείο. Τόσο για τα μουσεία, τους αρχαιακούς και πολιτιστικούς φορείς και τα ερευνητικά ιδρύματα, όσο και για τους καλλιτέχνες, τους θεωρητικούς και τους ερευνητές, αποτελεί ουσιαστική πλέον πρόκληση ο πειραματισμός, η έρευνα και η συνεργασία πάνω στους τρόπους διασύνδεσης τέχνης, επιστημονικής γνώσης και κοινωνίας. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι το 2013 η Παγκόσμια ημέρα μουσείων έχει ως θέμα της «Μουσεία, μνήμη και δημιουργικότητα, ίσον κοινωνική αλλαγή». Η Κάρολ Μπέκερ, πρίτανη της Σχολής Τεχνών του Πανεπιστημίου Κολόμπια, στο βιβλίο της «Η ανατρεπτική φαντασία, καλλιτέχνες, κοινωνία και κοινωνική ευθύνη», αναφέρει μεταξύ άλλων πως η τέχνη μας θυμίζει την πραγματική ενσωμάτωση του εαυτού μας στην κοινωνία και χαρακτηρίζει την τέχνη ως τόπο ψυχικό, ατομικό και κοινωνικό. Κατά αναλογία και οι θεσμοί εντός των οποίων η τέχνη διδάσκεται, μελετάται και παρουσιάζεται δεν μπορούν παρά να νοηθούν ως ενεργοί τόποι ανοιχτής πρόσβασης και διαρκούς αλληλεπίδρασης με την κοινωνία. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε κοντά μας εδώ τις ομιλήτριες. Ξεκινούμε με την κυρία Δημακοπούλου βέβαια, να μας πει το όραμά της, που δεν είναι μόνο όραμα, είναι πράξη πλέον. Ναι, τώρα είναι τα οράματα, αλλά πρέπει να κάνουμε και την προσπάθεια. Έχει τέσσερα όσους θέλετε εδώ πριν ξεκινήσει. Ναι. Έχει καθίσματα προς τουλάχιστον 3. 4. Δυσκολεύεται. Ναι. Ευχαριστώ ιδιαίτερα την φίλη και συνεργάτητα από χρόνια Ευγενία Αλεξάκη, γιατί φρόντισε όλη αυτή την έκδοση και τις παρουσιάσεις που κάνουν με πάρα πολύ επαγγελματικό τρόπο. Το οποίο αυτό γιατί πιστεύω πολύ στον επαγγελματισμό των ανθρώπων που δουλεύουν γύρω από την τέχνη. Η σημερινή μας συζήτηση έχει μια ξεχωριστή αφετηρία. Την επιθυμία της Λίζης Καλιγά να μας κάνει κοινωνούς των συναισθημάτων της, των συγκινήσεων που ένιωσε παρακολουθώντας επί χρόνια και τεκμηριώνοντας φωτογραφικά την εγκατάλειψη και τη φθορά που οδηγεί στην τελική εξαφάνιση ενός αξιόλογου αρχιτεκτονικού έργου, δομημένου για να αναδείξει και να προσφέρει μια άλλη ποιοτική σχέση μεταξύ των επισκεπτών και των κατοίκων ενός τόπου με το περιβάλλον. Αυτή η ανάγκη διάσωσης διαμέσου της μνήμης δεν είναι διαφορετική από τους σκοπούς ενός αρχείου, με την έννοια της διαφύλαξης και παράδοσης στους μεταγενέστερους ενός τεκμηριωμένου υλικού που εν δυνάμει μπορεί να ενεργοποιήσει τη μνήμη, να συμβάλλει σε καινούριες δημιουργίες. Ομολογώ όμως ότι η λέξη αρχείο για μένα προσωπικά δεν ανταποκρίνεται ακριβώς τη σχέση μας με τη μνήμη. Η μνήμη είναι επιλεκτική, υποκειμενική και πολύ δύσκολα μπορεί να γίνει αντικειμενική. Και αν σκεφτούμε ότι το παρελθόν επικυρώνεται εφόσον το αναγνωρίζει το παρόν, τότε συνειδητοποιούμε ότι το εκάστοτε παρόν θα καθορίσει τη χρήση του αρχείου με έναν ανάλογα με την εκάστοτε επικαιρότητα διαφορετικό τρόπο.
Έχοντας όλα αυτά υπόψη μας, προχωρήσαμε στη δομή ενός αρχείου, σύμφωνα με τις ανάγκες του παρόντος και συγχρόνως με πρόθεση να προσφέρουμε προς χρήση μια συνολική και αντικειμενική καταγραφή με δυνατότητες πολλαπλών και πολυσύνθετων προσεγγίσεων. Η παντελής έλλειψη μιας πλήρους καταγραφής όλων των παραγόντων που επηρέασαν τις σχετικές εξελίξεις στον τόπο μας από το δεύτερο μισθό του 20ου αιώνα και έκτοτε, θεωρήσαμε αναγκαίο να συμπεριλάβουμε το σύνολο του πλαισίου της τέχνης, συγγραφείς, θεωρητικούς, μουσεία, αίθουσες τέχνης, συλλέκτες, φορείς δημόσιους και ιδιωτικούς, εκδότες και άλλους, που με το έργο τους επηρεάζουν το κλίμα μέσα στο οποίο παράγεται ένα μέρος του δικαστικού έργου. Γνωρίζουμε όλοι ότι περισχύουν στις προτιμήσεις των αποδεκτών οι διάφορες τάσεις ανανέωσης της έκφρασης και των εικαστικών μέσων, με αποτέλεσμα κάθε φορά τα μέσα προβολής να επικεντρώνονται σε ορισμένα κινήματα και να περιθωριοποιούνται οι διαφορετικές προσεγγίσεις. Παραβλέπουμε το έργο καλλιτεχνών που έχουν μια διαφορετική θέση και ακολουθούν ένα προσωπικό όραμα που δεν εντάσσεται στο γενικό κλίμα της εποχής, με αποτέλεσμα να αγνοούνται από τους ιστορικούς και τους επίσημους φορείς που καταθέτουν θεωρητικά κείμενα. Και με αυτόν τον τρόπο οι μελλοντικοί ερευνητές να μην έχουν άμεση πρόσβαση στα καλλιτεχνικά γεγονότα που χαρακτήρισαν την εποχή την οποία μελετούν. Άσχετα όμως από αυτές τις πρόχειρες παρατηρήσεις, ο βασικός στόχος μας της συνολικής καταγραφής απαιτούσε μια αντικειμενική αντιμετώπιση του αρχαίου υλικού. Προσπαθήσαμε να θέσουμε κανόνες βάσει των οποίων το αρχείο του ΙΣΕΚ να μην παρεμβαίνει αξιολογικά στα στοιχεία που παραθέτει. Γεγονός που απαιτεί όσο το δυνατόν πιο έγκυρη τεκμηρίωση και σεβασμό στο αρχαιακό υλικό που τόσο ιδιωτελώς μας προσφέρουν καλλιτέχνες και φορείς δημόσιοι και ιδιωτικοί. Η σύγχρονη τεχνολογία μας προσφέρει σύγχρονες αναζητήσεις που επιτρέπουν την ανασύσταση του κλίματος κάθε εποχής, έτσι ώστε η επικοινωνία με τη μνήμη να είναι τεκμηριωμένη, βασισμένη στο σύνολο του δημιουργικού προϊόντος, με τρόπο όσο το δυνατόν αντικειμενικότερο. Οι εξελίξεις γενικότερα μπορεί να βασίζονται στην νεωτερικότητα, που συχνά όμως στηρίζεται στο διαφορετικό τρόπο που ανασυνθέτει παραδοσιακά στοιχεία. Βρεθήκαμε χωρίς να το καταλάβουμε από όλη αυτή τη γενική τάση του λεγόμενου πυρετού των αρχείων. Βαθύτερη επιθυμία μας ήταν και παραμένει η ανάδειξη και η πλατύτερη επικοινωνία του έργου τέχνης. Ο διάλογος με το κοινό, με καλλιτέχνες και θεωρητικούς, ήταν η φυσική εξέλιξη του έργου μας. Ένα αρχείο επομένως ανοιχτό, ενεργό. Δουλεύοντας σε αυτό το τομέα, αντιληφθήκαμε τη διασύνδεση της τέχνης με την παγκοσμιοποίηση. Οι σημερινές προτάσεις των καλλιτεχνών υποδεικνύουν μια ανάγκη αντίστασης στην ισοπαίδωση των ιδιωτεροτήτων που χαρακτηρίζουν τους λαούς. Δεν θα επικρατώ στους βαθύτερους στόχους της παγκοσμιοποίησης που μοιάζει να επικεντρώνεται στην οικονομία. Ασφαλώς δεν έχω τις γνώσεις, μπορώ όμως για να διακρίνω μέσα από τη στάση καλλιτεχνών και γενικότερα του πλαισίου της τέχνης την ευαισθησία με την οποία προσεγγίζουν, αναλύουν και επικοινωνούν δημιουργικά με τη μνήμη. Και ίσως αυτό επέβαλε τη σημασία που πήραν στις μέρες μας τα αρχεία και την διαφοροποίησή τους από παλαιότερες πρακτικές. Σήμερα τα αρχεία δεν είναι μόνο διαφύλαξη του παρελθόντος. Με τις δυνατότητες που προσφέρει η ψηφιακή εποχή που βιώνουμε, έγιναν ένα εργαλείο στο οποίο ο καθένας μας μπορεί να προσφύγει και να το χρησιμοποιήσει σύμφωνα με τις προσωπικές του αναζητήσεις. Αναφερόμαστε επομένως για αρχεία ενεργά. Η διαμόρφωση της μνήμης μας έχει βαθιές βρύδες και θα μπορούσε να είναι μια ξεχωριστή μελέτη. Εκείνο που με ενδιαφέρει να υπογραφήσω σήμερα είναι ο ρόλος της στην εξέλιξη του πολιτισμού και ειδικότερα στα επιφαινόμενά της στην καλλιτεχνική έκφραση.
Η μνήμη είναι η βαθύτερη σχέση που μας συνδέει άρρηκτα με τις καταβολές μας. Οι καλλιτέχνες ανέκαθεν και με μεγαλύτερη ένταση στην εποχή μας κουβαλούσαν στο έργο τους την καταγωγή τους, τις αξίες και προτεραιότητες που οι εκάστατες κοινωνίες διαμόρφωναν. Σκεφτείτε π.χ. την έκθεση ντοκουμέντα του 2011. Παρουσίασε βασικά ατομικές εκθέσεις καλλιτεχνών που προέρχονταν από όλες τις υπήρους. Είναι εκπληκτικό το πόσο ξεκάθαρα τα έργα αντιπροσώπευαν την ιστορία, τους μύθους, την μοναδικότητα του πολιτισμού της χώρας καταγωγής του καλλιτέχνη. Οι καλλιτέχνες σήμερα προσπαθούν να διαφυλάξουν τις ιδιαιτερότητες που κάνουν τόσο ενδιαφέρουσα, επικοδημητική και καθοριστική τη συμβολή τους στις πολιτιστικές εξελίξεις. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μανοπούλου. Σας ευχαριστούμε πραγματικά πολύ που μας ξαναδώσατε το πλαίσιο πάνω στο οποίο οργανώσατε όλη αυτή την προσπάθεια και στη συνέχεια είτε στη συζήτηση είτε και σε λίγες μέρες που το πρώτο υλικό θα είναι διαθέσιμο στο διαδίκτυο σε πολύ λίγο διάστημα από τώρα στο διαδίκτυο, θα ενημερωθείτε από το Ινστιτούτο, θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε να συζητάμε και πιο ειδικά. Επιτρέψτε μου να πω ότι υπάρχουν, εδώ τουλάχιστον βλέπω 2 καθίσματα. Και ίσως και διάμεσα. Ωραία. Ελάτε αν θέλετε. Και μπροστά στην πρώτη σειρά υπάρχουν 2 καθίσματα. Έλα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Ωραία. Να συνεχίσουμε με την κυρία Τσουκαλά και να ακούσουμε και σίγουρα και πολύτιμες πληροφορίες. Να αλλάξουμε. Τα τελευταία χρόνια έτυχε να πάω αρκετές φορές στην Άνδρο και να έχω δει από κοντά την καταστροφή του Ξενία. Όταν για πρώτη φορά μου μίλησε η Λίζη Καλιγά για το έργο της και το γεγονός ότι επί χρόνια γύριζε μέσα στο Ξενία της Άνδρου, φωτογραφίζοντας και ψάχνοντας να βρει ίχνη και πληροφορίες που συνδέονταν με το Ξενία και την εποχή της λειτουργίας του, με συγκίνησε. Καταρχήν, το συγκεκριμένο Ξενία Τρίτον είναι έργο του πατέρα μου. Όταν είδα τις φωτογραφίες της Λίζης, ένιωσα μια φοβερή βία. Πρόκειται για μια εγκληματική ενέργεια κατά του πολιτισμού να καταστρέφεται ένα έργο σημαντικό και αναγνωρισμένο από την πολιτεία, αφού πρώτερα το έχει κηρύξει διατηρηταίο και πάλι η ίδια η πολιτεία να το αφήνει να καταστραφεί. Τι υποκρισία! Υπάρχει μια αντίφαση. Με τρομάζει αυτή η ανευθυνότητα, η αδιαφορία και πέρα από το έργο του πατέρα μου. Στην προηγούμενη συνάντηση που έγινε εδώ, στο Ινστιτούτο Σύγχρονης Ελληνικής Τέχνης, έγινε προς το τέλος ένας διάλογος. Ακούστηκαν πολλές απόψεις για μια ενδεχόμενη διάσωση του Ξενία Τρίτον και ιδέες για μια νέα χρήση. Θέλω να πω 2 λόγια, έστω και τώρα καθυστερημένα. Θα ευχόμουν λοιπόν, εάν μπορούσε να επισκευαστεί, σύμφωνα με τα αρχικά σχέδια, να λειτουργούσε και πάλι σαν ξενοδοχείο, διότι σχεδιάστηκε αποκλειστικά για αυτή τη χρήση. Εάν έπρεπε να εξυπηρετήσει άλλες χρήσεις, θα έπρεπε να γίνουν τέτοιες επεμβάσεις που θα λύωναν εντελώς την κάτωξη του κτηρίου, με αποτέλεσμα να μην είναι πλέον έργο του Κωνσταντινίδη. Οπότε προς τι όλο αυτό? Καλύτερα τότε η φυσική καταστροφή που προκαλεί η θάλασσα και ο αέρας της Άνδρου και που η Λίζη έχει καταγράψει τόσο συγκινητικά σε ένα από τα βίντεο που έκανε, παρά μια δίθεν διάσωση. Η επιμελήτρια της έκθεσης, κυρία Αλεξάκη, με προσκάλεσε να λάβω μέρος στη συνάντηση αυτή και την ευχαριστώ. Δεν είμαι ειδικός των αρχείων, δεν είμαι αρχαιονόμος, απλά είμαι συμπληρονόμος του αρχείου του πατέρα μου, Άρη Κωνσταντινίδη. Κάτω από αυτή την ιδιότητα βρίσκομαι εδώ σήμερα για να σας πω μερικά λόγια σχετικά και θα είμαι σύντομη. Θα χωρίσω σε 2 μέρη την ομιλία μου. 1. Τι είναι το αρχείο του πατέρα μου, Άρη Κωνσταντινίδη, και 2. Μερικές σκέψεις και τι περνά από το νου μου σε σχέση με αυτό το αρχείο. Θα ξεκινήσω με το πρώτο και να προσθέσω ότι ο πατέρας μου διατηρούσε μια σχολαστική τάξη στο γραφείο του, με αποτέλεσμα όλα να έχουν τη θέση τους, να είναι ταξινομημένα
και αρχιοθετημένα με ευρετήρια, έτσι ώστε να μπορεί να βρίσκει εύκολα αυτά που ήθελε. Είναι το υλικό από όλα του τα βιβλία και τους καταλόγους των εκθέσεων. Το υλικό της αναδρομικής του έκθεσης το 1989 στην Εθνική Πινακοθήκη. Να σημειώσω εδώ ότι πολλά από τα εκθέματα, φωτογραφίες και σχέδια ήταν τοποθετημένα επάνω σε χαρτί του μέτρου, ύψους περίπου 2,5 μέτρων και φάρδος 1 μέτρο, ώστε να μεταφερθούν επάνω σε ένα ξύλινο φορείο από το γραφείο του στη Βασιλή Σοφίας 4, όπου τα είχε προετοιμάσει, και να είναι έτοιμα για το στήσιμο της έκθεσης στην Πινακοθήκη. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο επεστράφησαν. Είναι τα σχέδιά του τα αρχιτεκτονικά. Είναι οι μακέτες κάποιων αρχιτεκτονικών έργων του που υλοποιήθηκαν, αλλά και άλλων που δεν υλοποιήθηκαν. Σκίτσα, σχέδια, άλλα με μαύρο πενάκι και άλλα με μολύβι, που αφορούν τα λαϊκά κτίσματα της ανώνυμης αρχιτεκτονικής. Πολλά από αυτά είναι δημοσιευμένα στα βιβλία του και σε καταλόγους εκθέσεών του. Αναπαριστούν υπαίθρια υπόστεγα, σκίαστρα, ξοκλήσια κλπ. Πολλές φορές έγραφε κάτω από το σχέδιο και την περιοχή. Λούτσα, ξοκλήσια της Μυκόνου, μανάβικο στο πέραμα κλπ. Σκίτσα, ζωγραφικά με χρώμα. Εσωτερικά από μικρά ξοκλήσια. Προοπτικά έγχρωμα, αρχιτεκτονικά έργων του και μία σειρά από ζωγραφιές σε χαρτί αρχιτεκτονικό που με χονδρό μαρκαδόρο ζωγράφιζε φιγούρες, ψάρια και διάφορα άλλα. Κολάζ, χαρτοκολλητική. Φωτογραφίες, είναι χιλιάδες. Αρνητικά μαυρόασπρα, μεγέθους 6x6, τυπωμένες φωτογραφίες, διαφάνειες slides. Τα slides τα τακτοποιούσε ο ίδιος με φοβερή τάξη στα κίτρινα κουτάκια της Kodak και σημείωνε σε κάθε φωτογραφία αριθμό. Ήταν αρχιοθετημένα κατά θέματα, τοποθεσίες και με ευρετήρια. Π.χ. Καλαμπάκα, Άνδρος, Σύφνος, Δήλος, Ολυμπία, Ξίδης, Πέτσες, Μόραλης, παιδιά, Δημήτρης και Αλεξάνδρα κλπ. Έγγραφα από τη δουλειά του, από την εποχή που εργαζόταν στον ΕΟΤ, στον Οργανισμό Εργατικής Κατοικίας, από κόμματα από δημοσιεύσεις αρχιτεκτονικών περιοδικών, εφημερίδων, συνεντεύξεων, ελληνικά και ξένα, που χρησιμοποιούσε συχνά στα βιβλία του. Αστειευόμενος έλεγε, τους έχω φακελωμένους όλους. Αλληλογραφία. Προσωπικές φωτογραφίες από τη ζωή του. Νέος, στον πόλεμο, στο στρατό, στη Γερμανία όταν σπούδασε, εκδρομές εκείνης της περίοδου. Και διάφορα αντικείμενα που είναι και αυτά μέρος του αρχείου του γιατί τα είχε συλλέξει ο ίδιος. Τώρα θα περάσω στο δεύτερο μέρος και θα σας πω τις σκέψεις μου για τη σχέση των κληρονόμων με τα αρχεία. Ο κληρονόμος πρέπει να διαχειριστεί το έργο με υπευθυνότητα και λογική. Και εγώ έτσι προσπαθώ να διαχειριστώ το έργο του πατέρα μου, έχοντας πάντα κατά νου αυτόν, την αξία του έργου του, αλλά και τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται γι' αυτό, στο βαθμό βέβαια που εξαρτάται από εμένα, διότι δεν είμαι η μόνη κληρονόμος δικαιούχος του. Γιατί φιλοσοφικά θα μπορούσε να τεθεί το ερώτημα πώς πρέπει να το διαχειριστεί ένας κληρονόμος. Του ανήκει? Ανήκει μόνο σε αυτόν? Δεν εννοώ νομικά, αλλά ηθικά. Ανήκει στους κληρονόμους ένας σπουδαίος άνθρωπος ή ανήκει σε όλο τον κόσμο? Είμαι μόνο εγώ η τυχερή που είχα ένα τέτοιο πατέρα? Μόνο οι κληρονόμοι θα έχουν πρόσβαση στο υλικό αυτό? Εμείς οι κληρονόμοι θα αποφασίζουμε τι θα γίνει με το αρχείο αυτό? Ή να έχει πρόσβαση όποιος θέλει, χρησιμοποιώντας το με όποιο τρόπο θέλει? Ή εμείς οι κληρονόμοι να έχουμε τον έλεγχο και να αποφασίζουμε? Να γίνουμε κλειδοκράτορες του αρχείου για να προστατεύσουμε το αρχείο και κατ' επέκταση το έργο του πατέρα μας από κάποια ενδεχόμενη κακοποίηση? Και αφού εγώ ξέρω τόσο καλά τις απόψεις του, μπορώ να ανεχτώ να βλέπω να γίνονται πράγματα που ξέρω ότι δεν θα του άρεσαν και να τα επιτρέπω? Ναι, αλλά ποιος μου έδωσε αυτό το ρόλο? Τον έδωσα στον εαυτό μου μόνη μου? Κληρονομώντας το αρχείο ενός σπουδαίου ανθρώπου, μήπως γίνω κι εγώ σπουδαία και αποκτήσω φήμη και παίρνω κι εγώ λίγο από τη δόξα του πατέρα μου? Τελικά το έργο του δεν υπάρχει από μόνο του? Δύσκολος ο ρόλος, πολλά τα ερωτήματα και ακόμη περισσότερα τα συναισθήματα. Θυμάμαι πρόσφατα την εποχή που φρόντιζα το εξώφυλλο ενός βιβλίου του πατέρα μου, που πρόσφατα επανεκδώσαμε και το κουβέντιαζα με τον ζωγράφο Αλέκο Λεβίδη, μου είπε μια φράση που από τότε βουίζει συνέχεια στα αυτιά μου. Πρόσεξε μη γίνει σαν κάτι χήρες που είχαν σπουδαίους άντρες και ζουνε μέσα από αυτούς. Πιστεύω πως κανένας δεν μπορεί να λιώσει και να διαστρεβλώσει το έργο του, ό,τι και να γράψει, ό,τι και να κάνει. Ο πατέρας μου φρόντισε ο ίδιος να προστατεύσει το έργο του
δημοσιεύοντας όλα του τα γραπτά, τις σκέψεις του, με τις δικές του επιλογές να στήσει ο ίδιος την αναδρομική του έκθεση, έτσι όπως ακριβώς την ήθελε. Έχω καταλήξει ότι ένας σπουδαίος άνθρωπος σαν τον πατέρα μου, όσο και αν τον αγαπώ, δεν μου ανήκει. Ανήκει σε όλους. Χρέος των κληρονόμων είναι να εξασφαλίσουν στους ερευνητές την πρόσβαση στο αρχείο, έτσι ώστε να μπορούν να αντλήσουν από αυτό τις πληροφορίες που θα οδηγήσουν στην πρόοδο, δηλαδή στη συνέχεια. Και αυτή η συνέχεια είναι που θα κρατά ζωντανό το αρχείο, δηλαδή το έργο του πατέρα μου και κατά κάποιον τρόπο τον ίδιο τον πατέρα μου. Και εγώ τελικά αυτό είναι που θέλω. Έχουν περάσει 20 χρόνια από το θάνατό του και θα σας πω ένα όνειρο που έχω. Να υπήρχε ένας χώρος δημόσιος, όχι ιδιωτικός, όπου να έχουν πρόσβαση όλοι, χωρίς ειδικές άδειες, σαν ένα μουσείο, με ίσως κάποιο μικρό εισιτήριο, ας πούμε 150-200 τετραγωνικά. Εκεί να στηνόταν το γραφείο του πατέρα μου, περίπου όπως ήταν, με τα βιβλία του, τις ιδιοθήκες, τα ράφια, τα συρτάρια με τα slides, τις αρχιτεκτονικές μαύρες λάμπες που είχε στα γραφεία του και στο σχεδιαστήριο, τις μακέτες που έφτιαχνε ο ίδιος με τα χέρια του, εκτεθειμένες σε τραπέζια και κάποιες φωτογραφίες εκτεθειμένες στους τοίχους, καθώς και μερικά σκίτσα ανώνυμης αρχιτεκτονικής, αλλά και μερικά έργα του ζωγραφικά. Οι δυο του φωτογραφικές μηχανές, η Rolleiflex και η Leica, που με αυτές τράβηξε τις χιλιάδες φωτογραφίες. Κάποια αντικείμενα που αγαπούσε και τα είχε τοποθετήσει στο γραφείο του, όπως μια λαμπάδα της Ανάστασης, που ήταν ζωγραφισμένη με διάφορα χρώματα, χρυσό και ανάγλυφα σχήματα. Μια χάραψη σταριάς που του άρεσε η λιτότητα του σχήματός της και την είχε κρεμασμένη στο γραφείο του για να τη βλέπει και διάφορα άλλα αντικείμενα που συμπληρώνουν την εικόνα του. Και μερικοί υπολογιστές, έτσι ώστε ο κάθε ερευνητής μέσα στο γραφείο του και μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα που σας περιέγραψα, με την τεχνολογία που υπάρχει σήμερα και μέσα από μια βάση δεδομένων στην οποία θα έχει καταγραφεί και ψηφιοποιηθεί όλο, να μπορεί να έχει πρόσβαση και να αντλεί τις πληροφορίες που θέλει. Και μια μεγάλη φωτογραφία του Μαυρόασπρη, αυτή που είχε τραβήξει η Μαρία Δάρα, που είναι στο καράβι καθισμένα στο κατάστρωμα, ταξιδεύοντας για την Έλληνα, και που όπως έχει στραμμένο το βλέμμα του, θα βλέπει όλους αυτούς που επισκέπτονται το αρχείο του και πιστεύω θα χαίρεται. Άλλωστε πιστεύω ότι κάπου στο νου του μπορεί να ονειρευόταν και εκείνος κάτι τέτοιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και που μας έδωσες τόσο έτσι, πολύ συγκεκριμένες πληροφορίες, αλλά και που μοιράστηκες τόσο πολύ προσωπικά θέματα με αυτόν τον τρόπο μαζί μας. Να είσαι καλά, Αλεξάνδρα. Να πούμε ότι, να θυμίσουμε ότι η έκθεση του Άρη Κωνσταντινίδη με φωτογραφίες, δεν θα αναφερθώ σε όλες, με φωτογραφίες του Άρη Κωνσταντινίδη στην αίθουσα τέχνης Δεσμός. Είχε γίνει το 1976. Το υλικό, έτσι για να δούμε και πώς διασταυρώνονται τα αρχεία και οι ιστορίες, το υλικό όλο βέβαια, όλο το αρχείο του Δεσμού, έχει παραχωρηθεί στο Ινστιτούτο Σύγχρονης Ελληνικής Τέχνης. Για τις ανάγκες της έκθεσης, ανασύρωμαι με τη Λίζη, βρίσκεται στις προθήκες που τώρα είναι τοποθετημένες στην είσοδο της αίθουσας. Βρίσκεται ο μικρός κατάλογος, το δελτίο τύπου από την έκθεση αυτή. Και έτσι με τις φωτογραφίες περνάμε στο φωτογραφικό αρχείο, στην Αλίκη Τζουίριαλου, στο φωτογραφικό αρχείο του Μουσείου Μπενάκη. Πάρα πολύ για την πρόσκληση και μας συγχαρητήρια για όλη την προσπάθεια. Ναι. Η ιδέα της ίδρυσης ενός ξεχωριστού τμήματος στο Μουσείο Μπενάκη, αφιερωμένο στη συγκέντρωση, διαφύλαξη και προβολή της έως τότε παραμελημένης φωτογραφικής κληρονομιάς, ανήκει στην εγγονή του Αντώνη Μπενάκη, η Εμιλία Γερουλάνου.
Το αρχείο συγκροτείται το 1973 και περιλαμβάνει τις 3.000 περίπου φωτογραφίες και αρνητικά, που όπως αναφέρει η ιδρύτρια σε έκθεσή της, ανήκαν στο Μουσείο Μπενάκη και η θεματολογία των οποίων αφορούσε κυρίως την απεικόνιση μνημείων και αντικειμένων βυζαντινής και μεταβυζαντινής τέχνης. Παράλληλα, ο διευθυντής του Μουσείου, Αγγέλος Δελιβοριάς, θέτει την πολιτική του τμήματος, αναφέροντας ότι η σημασία και η αξία ενός φωτογραφικού αρχείου είναι διπλή. Με τη φωτογραφία αποτυπώνεται σε μια δεδομένη στιγμή η μορφή, ο διάκοσμος και η κατάσταση της διατηρήσεως ενός αντικειμένου, είτε πρόκειται για αρχιτεκτονικά δημιουργήματα, είτε για μεμονωμένα έργα τέχνης, έτσι ώστε και αν ακόμη το ίδιο το αντικείμενο χαθεί ή υποστεί μετέπειτα φορές, να διατηρηθεί τουλάχιστον η απεικόνισή του. Με την έννοια αυτή, συνεχίζει, ένα φωτογραφικό αρχείο είναι ένα εργαστήρι που προσπαθεί να προστατεύσει την ιστορική μνήμη από την ισοπεδωτική εισβολή του νεωτερισμού. Στη συνέχεια, η συλλογή εμπλουτίστηκε, ακολουθώντας όμως τους θεματικούς περιορισμούς που τέθηκαν. Η πρώτη σημαντική φωτογραφική ενότητα προέρχεται από τη δωρεά της Ρένας Ανδρεάδη, η οποία το 1974 παραχώρησε στο τμήμα το προσωπικό της αρχείο, σηματοδοτώντας την αρχή για πολλές δωρεές ακόμη. Την ίδια χρονιά κρίθηκε επιτακτική για τη συμβολή του στην έρευνα της βυζαντινής τέχνης η διάσωση του φωτογραφικού έργου του Περικλή Παπαχατζηδάκη. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1973, αγοράστηκε το αρχείο του Γεωργίου Ρίζου, που καταγράφει το μεσαιωνικό και νεότερο μνημειακό πλούτο της Αιτωλοακαρνανίας, ενώ το 1992 ο καθηγητής Χαράλαμπος Μπούρας δώρισε στο τμήμα το αρχείο διαφανειών της αείμνηστης συζύγου του Λασκαρίνας Μπούρα, που αποτυπώνουν επαρκώς τους βυζαντινούς και μεταβυζαντινούς ναούς του ελλαδικού χώρου και του εξωτερικού. Από την πρώτη στιγμή της ίδρυσης του τμήματος, η ανάγκη ταξινόμησης της φωτογραφικής συλλογής κρίθηκε αναγκαία. Το ίδιο το υλικό οδήγησε στο διαχωρισμό του σε δύο μεγάλες ενότητες, στο τμήμα των μνημείων και στο τμήμα των αντικειμένων. Στο πρώτο, οι εικόνες ταξινομήθηκαν κατά τόπους, ενώ στη δεύτερη περίπτωση κατά είδους. Οι φωτογραφίες κολλήθηκαν σε καρτέλες όπου καταγράφονταν τα στοιχεία τους, όνομα φωτογράφου, θέμα, χρονολογία και τόπος λήψης και στη συνέχεια τοποθετήθηκαν σε κρεμαστούς φακέλους, διευκολύνοντας έτσι το μελετητή στην επιλογή του. Σταδιακά, και ενώ οι συλλογές εμπλουτίζονταν, η αρχική θεματογραφία διευρύνθηκε, απεικονίζοντας τη φυσιογνωμία του ελληνικού τοπίου και την καθημερινή ζωή των ανθρώπων του, ήθη και έθιμα, παραδοσιακές καλλιέργειες, επαγγέλματα κλπ. Σε αυτό συνέβαλε η δωρεά των έργων του ερασιτέχνη φωτογράφου Στέφανου Μαλικόπουλου, της συγγραφέας Έλλης Παπαδημητρίου, που με διεισδυτικότητα και χωρίς ρητορικά σχήματα αποτύπωσε τη ζωή των απλών ανθρώπων και την ατμόσφαιρα της Ελλάδας του Μεσοπολέμου, καθώς και της αρχιτεκτόνισσας Μαρίας Ζαγορισίου, η οποία κατέγραψε με το φακό της τους ελληνικούς παραδοσιακούς οικισμούς, με τη βαθιά πεποίθηση πως η λαϊκή αρχιτεκτονική είναι η έκφραση της απόλυτης λειτουργικότητας και απέλυτης ομορφιάς. Ωστόσο, αποφασιστική στιγμή για την εξέλιξη του τμήματος υπήρξε η δωρεά δύο πολύ σημαντικών για την ιστορία της ελληνικής φωτογραφίας αρχείων. Το 1976, η άγνωστη σε πολλούς φωτογράφος Βούλα Παπαϊωάννου επισκέφθηκε το νεοειδρυθέν ακόμη φωτογραφικό αρχείο με την επιθυμία να δωρήσει το έργο της. Κατά τις πρώτες απόπειρες ταξινόμησης, οι εικόνες της εντάχθηκαν στην υπάρχουσα θεματογραφία. Ωστόσο, το εύρος των φωτογραφιών της, σε συνδυασμό με την ιστορική και αισθητική τους αξία, σταδιακά ανέρεσαν τον παραπάνω χειρισμό, πυροδότησαν την επανεξέταση των κριτηρίων αξιολόγησης του υλικού και οδήγησαν τελικά στην αλλαγή της πολιτικής του τμήματος. Τόσο οι φωτογραφικές απεικονίσεις της Παπαϊωάννου, όσο και το έργο της διάσημης φωτογράφου Νέλης που αργότερα εντάχθηκε στις συλλογές του αρχείου, κατέστησαν επιτακτική πια την ανάπτυξη της φωτογραφικής γραφής του δημιουργού.
Το 1996 το σύνολο του έργου του Δημήτρη Χαρισιάδη συγκαταλέχθηκε στις φωτογραφικές συλλογές του Μουσείου ύστερα από πρωτοβουλία του Διευθυντή. Μέσα από 120.000 φωτογραφικά τεκμήρια που απαρτίζουν το αρχείο του, ταξινομημένα και τεκμηριωμένα παραδειγματικά, εξιστορείται όλη η πολιτική, κοινωνική και οικονομική πορεία του ελληνικού τόπου. Ένα χρόνο αργότερα έρχεται να προσθεθεί μια ακόμη σημαντική ενότητα. Πρόκειται για τις φωτογραφίες του Νικολάου τον Μπάζη, ο οποίος με την ιδιαίτερη ματιά ενός κοσμοπολίτη και τη σιγουριά ενός έμπειρου φωτογράφου αποτύπωσε με το φακό του εξέχοντα μνημεία του ελληνικού πολιτισμού, αρχιτεκτονικούς θησαυρούς της μοναστικής ζωής του Αγίου Όρους, καθώς και ευρήματα από τις ανασκαφές της αρχαιολογικής εταιρείας. Ο περιορισμένος χώρος στον οποίο στεγαζόταν το φωτογραφικό αρχείο έως το Δεκέμβριο του 1999 δεν μπορούσε πλέον να καλύψει τις ανάγκες του τμήματος τόσο ως προς το μέγεθός του, όσο και ως προς την σωστή φύλαξη των συλλογών του. Οι συνθήκες αυτές οδήγησαν τη μεταστέγασή του το 2000 στις νέες εγκαταστάσεις επί της πλατείας Φιλικής Εταιρείας, σε ακίνητο που κληροδότησαν στο Ίδρυμα η Μέρη Καρόλου και η Πρινελόπη Βλάκαρη. Με την ευκαιρία αυτή, ο νέος χώρος διαμορφώθηκε σύμφωνα με ευρωπαϊκά πρότυπα, με διεθνή πρότυπα, εξασφαλίζοντας έτσι τη σωστή φύλαξη του πρωτότυπου υλικού σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο, όπου επικρατούν σταθερές τιμές θερμοκρασίας και υγρασίας. Οι νέες συνθήκες αποθήκευσης, σε συνδυασμό με την οργάνωση του πρώτου στη χώρα μας εργαστηρίου συντήρησης που αποβλέπει στη λήψη μέτρων για τη διατήρηση του πρωτότυπου υλικού και την αποκατάσταση των φθορών του, εξασφαλίζουν τις επιθυμητές αρχαιακές προδιαγραφές. Οι συλλογές του φωτογραφικού αρχείου εμπλωτίστηκαν με σπάνιες φωτογραφικές λήψεις του Μεσοπολέμου από τον αρχιτέκτονα Κωνσταντίνο Γεωργιάδη, καθώς και με τις εικόνες του ερασιτέχνη φωτογράφου και διοικητή του ΟΣΕ Ιωάννη Λαύρου, που με το φακό του κατέγραψε την ιστορία των ελληνικών σιδηροδρόμων, εκφράζοντας παράλληλα την πορεία της καλλιτεχνικής ασπρόμαυρης φωτογραφίας, όπως αυτή διαμορφώθηκε στους κύκλους της ΕΦΕ τη δεκαετία του 1950. Από τα μέλη της Ελληνικής Φωτογραφικής Εταιρείας, που επίσης κατέθεσαν το έργο του στο τμήμα, ξεχωρίζουν ο Πέτρος Μπουρούσαλης και ο Ζαχαρίας Στέλης. Το φωτογραφικό αρχείο του Μουσείου Μπενάκη επιλέγει για θεματοφύλακα του έργου του και ο Κώστας Βαλάχης. Μέσα από τα 15.000 περίπου ασπρόμαυρα αρνητικά που παρέδωσε, καταγράφεται η μεταπολεμική Ελλάδα σε όλες τις εκφάνσεις. Ο φακός του εστιάζει στον άνθρωπο του Μόχου και ιδιαίτερα στην Ήπειρο και στους κατοίκους της. Μελετά και καταγράφει τα έθιμα και τη λαϊκή τέχνη με πλήρη συνείδηση ότι ο παραδοσιακός τρόπος έκφρασης βρίσκεται στο τέλος. Μια διαφορετική ενότητα αποτελεί η δωρεά της νεοελληνικής ιστορικής συλλογής του Κωνσταντίνου Τρίκου. Πρόκειται για άρτια ταξινομημένη θεματικά σε φακέλους συλλογή που αποτελείται από φωτογραφίες και λευκόματα επωνύμων Ελλήνων φωτογράφων του 19ου αιώνα, συλλεκτικά βιβλία και αποκόμματα εφημερίδων, την οποία συγκρότησε κατά το διάστημα του Μεσοπολέμου και της κατοχής ο επιθεωρητής της Εθνικής Τράπεζας και ιστοριοδίφης Κωνσταντίνος Τρίκος. Μέσα από τα φωτογραφικά τεκμήρια, αλλά και τα πολυάριθμα έντυπα που περιλαμβάνει, εκτιλήσεται η πολεοδομική εξέλιξη της Αθήνας, επιχειρείται η ανασύνθεση της μεγαλοαστικής ελληνικής κοινωνίας του 19ου και των αρχών του 20ου αιώνα και ικανογραφούνται σημαντικά ιστορικά γεγονότα, όπως ο Ελληνοτουρκικός πόλεμος του 1897, η Βαλκανική πόλεμη, η Μικρασιατική εκστρατεία και η Γερμανική κατοχή. Η παραπάνω συλλογή ήρθε κατά κάποιο τρόπο να συμπληρώσει την υπάρχουσα ενότητα πρωτότυπων φωτογραφιών του 19ου αιώνα, που με το καιρό συγκεντρώθηκε από δωρεές και αγορές. Στο τμήμα προϋπήρχαν από το 1989, μετά από δωρεά της Ρέμες Ανδρεάδη, 44 φωτογραφικές απεικονίσεις μνημείων της ελληνικής αρχαιότητας, του Βρετανού φωτογράφου περιηγητή James Robertson, τραβηγμένες το 1853-54, καθώς και λήψεις του αρχιτέκτονα Αλφρέντ Κόλλα, που απαθανάτησε την Ακρόπολη και τις περιβάλλουσες αρχαιότητες της το 1851,
εστιάζοντας στην κατάσταση εγκατάλειψης που βρίσκονταν λόγω της μακρόχρονης Οθωμανικής κυριαρχίας. Η ενότητα των φωτογραφιών του 19ου αιώνα περιλαμβάνει και σπάνια τεκμήρια των Ελλήνων επιφανών φωτογράφων της εποχής που με το έργο τους έθεσαν τη βάση για την άνθηση της ελληνικής φωτογραφίας. Καθώς η συγκέντρωση του υλικού αυξήθηκε σημαντικά, κρίθηκε αναγκαία η αρχιοθέτησή του σε ηλεκτρονική μορφή. Από το 2003, σε συνεργασία με το Τμήμα Πληροφορικής, ξεκίνησε η μηχανογραφική τεκμηρίωση και διαχείριση της συλλογής με την ανάπτυξη και υποστήριξη πληροφοριακών συστημάτων. Με τη βοήθεια του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης και συγκεκριμένα με το πρόγραμμα της κοινωνίας της πληροφορίας, δόθηκε η ευκαιρία να καταγραφεί σε ηλεκτρονική βάση δεδομένων πάνω από το 10% του συνολικού όγκου της συλλογής, ενώ παράλληλα πραγματοποιήθηκε και η ψηφιοποίηση των φωτογραφικών εικόνων. Το φωτογραφικό αρχείο του Μουσείου Μπενάκη δεν αρκείται μονάχα στη συγκέντρωση και διαφύλαξη της φωτογραφικής κληρονομιάς. Εκτός από τις εργασίες αρχιοθέτησης, τεκμηρίωσης και συντήρησης των συλλογών, μεγάλη σημασία δίνεται και στην προβολή τους. Από τα πρώτα χρόνια της ίδρυσης του τμήματος, παρατηρούνται προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση μέσα από την διοργάνωση εκθέσεων και την έκδοση λευκομάτων. Αρχή αυτής της δραστηριότητας αποτέλεσε η έκθεση Παραδοσιακές Καλλιέργειες που εγκαινιάστηκε στο Μουσείο Μπενάκη το Δεκέμβριο του 1977 και που για πρώτη φορά δόθηκε ευκαιρία στο τμήμα να παρουσιάσει εικόνες του ελληνικού τοπίου και της παραδοσιακής ζωής, τονίζοντας το ρόλο της φωτογραφίας στην προστασία της ιστορικής μνήμης. Το στόχο αυτό επαναφέρει στο προσκήνιο αρκετά χρόνια αργότερα, το 1985, η διοργάνωση της έκθεσης Αθήνα 1839-1900 φωτογραφικές μαρτυρίες, όπου τα πρώιμα εικονογραφικά τεκμήρια της Αθήνας του 19ου αιώνα που παρουσιάστηκαν αναδείκνυαν την ιστορική φυσιογνωμία της πόλης, ενώ παράλληλα διέγραφαν την ιστορική εξέλιξη της φωτογραφικής τεχνικής. Στο πλαίσιο της ανάδειξης της φωτογραφικής γραφής του δημιουργού, το Μουσείο Μπενάκη, σε συνεργασία με την Εταιρεία Σπουδών Νεολικού Πολιτισμού, παρουσίασε για πρώτη φορά στο ελληνικό κοινό το 1987 ένα μικρό τμήμα στο πολύμορφο φωτογραφικό έργο της Νέλης, στην έκθεση «Φωτογραφίες του Μεσοπολέμου». Ενώ 2 χρόνια αργότερα, σε συνεργασία με την Ελληνική Φωτογραφική Εταιρεία, διοργάνωσε την έκθεση «Φωτογραφικές Αναφορές 1940-1960» από το αρχείο της Βούλας Παπαϊωάννου, με θέμα τον αγώνα του άμαχου πληθυσμού κατά τη διάρκεια της κατοχής και τα μεταπολεμικά χρόνια. Ωστόσο, η συνολική παρουσίαση του φωτογραφικού έργου της Παπαϊωάννου με αναδρομική έκθεση αλλά και έκδοση μονογραφίας σε συνεργασία με τις εκδόσεις Άγρα πραγματοποιήθηκε το 2006, αρκετά χρόνια αργότερα, καλύπτοντας, όπως τονίζει η επιμελήτρια της έκθεσης και για χρόνια υπεύθυνη του τμήματος Φανή Κωνσταντίνου, μέρος της οφειλής στη μνήμη της και στην ιστορία της ελληνικής φωτογραφίας. Το έργο του Κώστα Μπαλάχα έχει αναδειχθεί τόσο μέσα από τις 3 θεματικές εκθέσεις που παρουσιάστηκαν στο Μουσείο, αλλά και σε ιδρύματα της περιφέρειας, όσο και μέσα από μια σειρά εκδόσεων που πραγματοποιήθηκαν σε συνεργασία με τον εκδοτικό οίκο Ποταμό και που επιμελήθηκε ο ίδιος ο δημιουργός. Η πορεία του επαγγελματία φωτογράφου Δημήτρη Χαρισιάδη, καθώς και του πρακτορείου του, παρουσιάστηκε το 2009. Η επιλογή των εικόνων που απαρτίζουν τις 10 θεματικές ενότητες της έκθεσης, καθώς και η συγγραφή των αντίστοιχων κειμένων του καταλόγου, ανατέθηκε σε συνεργάτες με αναγνωρισμένο κύριο στον χώρο της φωτογραφίας ή σε άλλα ερευνητικά πεδία. Στόχος της έκθεσης αυτής ήταν να αποδοθεί σφαιρικά η δουλειά του Χαρισιάδη, με την ελπίδα να δοθεί το ερέθισμα για μετέπειτες λεπτομερείς παρουσιάσεις των επιμέρους θεμάτων. Στις μελλοντικές εκθεσιακές δραστηριότητες του τμήματος περιλαμβάνεται η παρουσίαση ανέκδοτων εικόνων του Ελληνοαμερικάνου φωτογράφου Κωνσταντίνου Μάνου από τη σειρά A Greek Portfolio, που πρόσφατα δόρισε στο Μουσείο, καθώς και η διοργάνωση έκθεσης με θέμα τις ελληνικές θάλασσες, φιλοτεχνημένες από Έλληνες και ξένους καλλιτέχνες, καλύπτοντας την περίοδο από το 1850 έως σήμερα. Ο κατάλογος της έκθεσης που θα κυκλοφορήσει θα κυκλοφορήσει στην συνεργασία με τις εκδόσεις Μέλης.
Η προσφορά του φωτογραφικού αρχείου επιβεβαιώνεται καθημερινά από την προσέλευση πολυάριθμων μελετητών στους χώρους του, καθώς και από τη συχνή χρήση των εικόνων σε επιστημονικές εκδόσεις και στον περιοδικό τύπο. Επιπλέον, η αξιοποίηση του υλικού του από ερευνητές με σκοπό την αποκατάσταση βυζαντινών μνημείων και παραδοσιακών αρχιτεκτονημάτων επιβεβαιώνει την πολυδιάστατη συμβολή του. Τα τελευταία χρόνια και μέσα από τη διεύρυνση των στόχων του, το τμήμα συμβάλλει και στην έρευνα της ιστορίας της φωτογραφίας. Επιπλέον, σε συνεργασία με άλλους φορείς, όπως το Μουσείο Φωτογραφίας Θεσσαλονίκης, το Ελληνικό Κέντρο Φωτογραφίας, το Πρακτορείο Άπειρων Φώτος, διοργανώνει και φιλοξενεί στους χώρους του εκθέσεις επιφανών φωτογράφων. Ενδεικτικά αναφέρω ότι στο πλαίσιο αυτό έχουν παρουσιαστεί η έκθεση Ευρωπαίοι του Γάλλου Henri Cartier-Bresson, οι πρωτότυπες εκτυπώσεις του Αμερικανού Ansel Adams από τη συλλογή της κόρης του και η αναχρονική παρουσίαση του έργου του Τσέχου φωτογράφου Joseph Coudet. Η ανάπτυξη των συλλογών του τμήματος, η διεύρυνση των στόχων του και η συμμετοχή του στη διαμόρφωση της φωτογραφικής παιδείας οφείλονται τόσο στην έντονη συμπαράσταση του Διοικητικού Συμβουλίου, που εξ αρχής υποστήριξε τη λειτουργία του τμήματος, όσο και στην πολύτιμη συμβολή των φίλων και δωρητών του. Όπως άλλωστε συχνά τονίζει και ο Διευθυντής του Ιδρύματος Άγγελος Δελιβοριάς, για να καρποφορήσει η προσπάθεια αυτή δεν αρκεί μόνο ένας φορέας. Χρειάζεται η ευρύτερη συμπαράσταση όσο μεριμνούν για τη διατήρηση της ιστορικής μνήμης του τόπου μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ αναλυτική παρουσίαση και των συλλογών. Και δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να βλέπω αυτό και τις εικόνες από την ώρα της δουλειάς, από τους χώρους. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Και είναι και αυτό το ίδιο το υλικό που και η Λίζη εδώ πέρα μας δείχνει και τον δικό σας των συλλογών και τα ζητήματα που θα σχολιάσει και η Μισέλα Ελιγκότ, τα ρευστά όρια ανάμεσα στο έργο τέχνης, αρχαιακό τεχνήριο, ντοκουμέντο, καταγραφή και καλό είναι τελικά από ό,τι φαίνεται να μην τα ορίσουμε. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με την Μισέλα Ελιγκότ, η οποία θα μας παρουσιάσει κάποιες περιπτώσεις από τα πρόσφατα αποκτήματα των αρχείων του ΜΟΜΑ, αλλά και αυτά τα ζητήματα ρευστών ορίων ανάμεσα στο αρχαιακό τεκμήριο και το έργο τέχνης. Michelle, we are very honored to have you here. Παρακαλώ. Και όποιον θέλει υπάρχει ομιλία στα ελληνικά εδώ, αν θέλει κανείς να τις πάρει. Μπορείτε να μην πηγαίνετε μπροστά και στο κάτω. Όχι. Ευχαριστώ. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα Καλησπέρα. Μιλάω πολύ λίγο ελληνικά, so if you'll excuse me, I'll be giving my remarks tonight in English. Before I begin, I would just like to say a few things. First, I would like to salute Lizzie Kalidas for giving us this truly inspiring work that is the catalyst for this wonderful program today. And είναι κλειστά τα άλλα μικρόφωνα. Okay. I would also like to thank Evgenia Zaki for her very kind invitation to join this very important and inspiring panel. And of course, I'm very indebted to Ms. Dimakopoulou and Artemis Zenitu, Avizat, and the Fulbright for generously sponsoring my participation here. I'm very grateful to you all.
And all four of you, I have to thank you because you've given me the greatest birthday present ever. It is the 3 A's that I love the most, which are art, archives, and Athens. So, on that note, we can begin. For over 80 years, the Museum of Modern Art has been at the forefront of recognizing and defining modern art, modernism, and a modern museum. The museum was founded in 1929 to focus on contemporary art and its direct antecedents, an outlook not shared by any other museum in the United States at that time. Critical to the understanding of this institution's unique role and indeed the very evolution and codification of modern art is the archival record, for it allows scholars to analyze and comprehend what has come before them and to build upon it to create new forms of exhibition, scholarship, installation display, and even art-making practices. Now, the MoMA Archives has a much briefer history, as it was founded only in 1989, some 60 years after the establishment of the museum. I should say that this was not unusual in the context of museums in the United States, as it was only in the 1980s that there was a nationwide recognition of the importance of museums to have archives, and a division of our National Archives launched a program to support the creation of new programs. The department forms a part of the curatorial unit at the museum and exists under the authority of the Senior Deputy Director for Curatorial Affairs. You can see it in the Curatorial Affairs division there at the lower right. One can say that it is only with the establishment of the archives that the institution acknowledges and empowers its role in the history of 20th and 21st century art. In fact, as everyone here very well knows, the very word archives comes to us from the ancient Greek archion, meaning that which belongs to an office, or the designation of official documents and the depositories in which they are kept. Further, the verb archo means I command, guide, or govern. And I think it is helpful to underscore the power inherent in archives, which of course conversely implies the opposite when such documentation is lacking, whether by design or by accident or chance. Archives provide evidence, information, and intrinsic value. At the outset, the scope of the MoMA Archives was clearly focused to document the history of the institution by organizing, preserving, and making accessible records not in current use and collecting documentation relevant to the work of the institution, including records relevant to the museum's history, such as exhibition files, minutes, committee reports, departmental and program records, and even sound and video recordings. Personal papers of curators and directors, such as these I'm showing you on the left, a questionnaire that was filled out by the artist Alexander Calder and submitted to one of our curators, Dorothy Miller, who you see in the photograph on the right, actually orchestrating the installation of one of his sculptures. And also oral histories. Now, I don't have time to go into the oral history program tonight, but I just wanted to mention this to you to show you the fact that we have recently completed an initiative to create oral histories of artists, and you can find these on the MoMA Archives website. For this program, we conducted interviews with 9 artists who were important to MoMA's collection. And what I think is so important to us is we interviewed the artists in front of their own works of art, so that way they could interact with the work and really explicate what they were thinking when they were creating the work. Here's a picture of Jim Rosenquist in front of his F-111. You can see short video excerpts on the website, as well as find complete transcripts for the 80+ oral histories we have done over the years. Perhaps most importantly, the photo archive that we have
consists of tens of thousands of photographs, including images of the museum's personalities, buildings, and grounds, as well as special programs in conjunction with exhibitions. Here you see one of our curators having fun with Klaus Oldenburg, the artist, as they're installing his retrospective, which you see in the top photo. Most importantly, the photo archive includes over 20,000 installation photographs of MoMA exhibitions, which are critically important to the study of art history as well as the history of installation and display design. And these have all been digitized by ArtStore, an Andrew W. Mellon Foundation-funded agency, which publishes them on the web via subscription. Since 1998, we have expanded our mission and are now also responsible for all the museum's collected or private archives as well, such as the Paul Rosenberg Archives, the Silberman Fluxus Archives, Dahled and Siegelab Papers, and the Avalanche Magazine Archives. Now let me just discuss two of these recent acquisitions. First, we'll start with the Avalanche Magazine Archive, which some of you may know. Avalanche was a critically important journal, a unique cross between a magazine, an artist's book, and an exhibition space in print, presenting artwork and ideas dedicated to conversation and exchange. And what I'm showing you here is the editor's handwritten ideas for the very first table of contents for the first issue. The magazine in the 1970s focused on contemporary art from the perspective of artists rather than critics. And you can see the close ties. This is the artist William Wegman, who's known for his photographs of dogs. You see him and his wife with their dog, sending in a Christmas greeting to the magazine. And they were surveying the then new genre of media art. Here you see a panel discussion featuring Joseph Beuys, highlighting things such as earthworks, conceptual art, performance, and video. With its probing interviews, extensive use of photography, and dynamic layouts, the magazine investigated new forms of art that were developing at that time in the US and Europe. The archives of the magazine include these important primary source documents, such as performance documentation of Vito Acconci, which you see here, as well as 200 audio cassettes of unpublished interviews with such important artists as Beuys, Yanis Kounelis, Bruce Nauman, Ed Ruscha, and Robert Smithson. Another recent acquisition is the Seth Siegelab Papers. Not only is this an incredible body of material, ranging from documentation of his early, very traditional exhibitions, such as the one you see here in 1966, well on to his later conceptual exhibition publications, like his legendary Xerox book, which was an exhibition that existed only in print, not in a gallery space, augmented by correspondence between him and his artists that he represented, such as the items you see here from Carl Andre, Lucy Lepard, Saul LeWitt, and Lawrence Weiner. On a related note, some of you may know that MoMA recently completed a decade-long merger process with PS1 Contemporary Art Center. For the past 4 years, we have undertaken work on PS1's massive archives, chronicling the 40-year history of this pioneering contemporary art institution. Notably, the collection contains documentation on nearly 1,000 exhibitions and events that have occurred at PS1 since 1971. This is crucial, as it was in many cases the first exposure of artists, both domestic and international, who were just emerging or early in their careers, but who today are established and now well known. With these prominent collections, we have cemented our stature as the preeminent repository of primary sources dedicated to the study and understanding of conceptual art of the 1960s and 70s. The MoMA Archives has become not only a center for pure research and scholarship, but also a rich source for materials who are in their own right exhibition worthy. 3 years ago, I co-curated an exhibition titled 1969, drawn from the MoMA collection and archives and presented at PS1. This was a landmark exhibition for MoMA because a full 40%
of the 200 exhibited items came from the archives. I revealed important discoveries from the archives holdings, such as rare photo documentation of artist performances. Similarly, it was the archival materials which represented important social topics largely absent from the museum's art collection, such as these graphically powerful Black Power posters. We presented archival items in traditional means, such as documentation in vitrines, as you see here. Or in some cases, we played with the current identity or classification of an item by placing items adjacent. For example, what I'm trying to show you here, the last two items on the right in this vitrine are works by Lee Lozano that exist in the archives. Unfortunately, I don't have in the same photo, but we have an additional two works by Lee Lozano that are in the museum collection at MoMA, so therefore the curators insist that they are framed and hung on the wall. So those were hanging adjacent on the wall. So kind of playing with this notion of classification, is it archive or art? Further, we even activated the archives by using them to recreate a small exhibition that was originally presented at MoMA in 1969, and then installed the original mock-up for the wall text and used it as the current day exhibition label for the show within a show, with a label for the label, citing that the label was actually a historical document from the archives. I have also devoted an entire exhibition to the letters of artist James Lee Byers to museum curator Dorothy C. Miller, where the boundaries of art object and archival artifact clearly begin to blur. Byers was perhaps an expert of the epistolary arts, and these letters speak to the very core of the artist's practice, with his focus on the ephemeral and his penchant for what he himself termed performative objects. If you look across the front of the vitrine, all those little square cards come from that green envelope. That is a letter, and each word of the letter is on a separate card, so you literally physically have to flip through the cards to read the letter. Due to these successes, I was invited to be an organizer of our Abstract Expressionist New York exhibition 2 years ago. At the core of the exhibition were vitrines documenting MoMA's Americans and the influential New American Painting exhibitions, as well as photos and letters revealing the portrait and hand of the artist, and thus personalizing the heroic abstract work on the walls. Further, the catalog published to accompany the show opened with a photo essay of historical images from our photographic archive. All these exhibitions raised the important and timely issue of the blurring of the boundaries of the definition of art versus archives, or the ontological slippage between artwork and artifact. Documents, which were sent in the mail by artists to MoMA curators years ago as research and support materials, ended up residing in the curatorial files in the archives. Now, with the passing of time, as well as our perhaps expanded definition of art, they are increasingly considered themselves works of art. In addition to evidentiary and informational value, documents may have what is called in the archival world intrinsic value, or the inherent significance of an item derived from its physical or associational qualities, such as these Byers artifacts, or what I like to call the art of the archive, if you will. Do event scores, documentary photos, and other residual of performance record an ephemeral artwork, or are they components of the work itself? Do documents produced and circulated that relate to activities which are not specifically tied to the creation of enduring objects constitute an art object and inhabit or attain its associated aura? Are these questions valid only in the absence of some other object or product created by the artist? And of course, there is a trend to revalue items formerly considered documents as art objects, largely due to the passing of time. And we see this status of our archival materials sometimes migrate toward artwork.
But if we deem photos of performance to be destined for an art or curatorial collection which privileges the aura of the singular work of art, what happens when we rip them out of their context, which is the very core of archives? For example, at MoMA, we possess photographs of Scott Burton performances in his papers, like the one I'm showing you here of Disguise, which he personally annotated with that white circle identifying himself doing this performance on the street. And we also have his written descriptions of the piece. Or this example, which is a photograph of another one of his performances, Dream, which is accompanied in his papers by a manuscript description of the piece, which has been distilled into very detailed instructions, or a score, if you will, as well as the ephemera, such as the schedule of events and the flyers for the Streetworks performances where Dream was originally performed. And it was the artist Burton himself that kept all these materials together, along with notes, journals, and even a visual inspiration file containing clippings and photos of the human figure. So you can see how all of these items operate together. Inevitably, the divisions between art and document, work and artifact are artificial and porous, and mimic the contemporary breakdown between art and life. In our experience, some works of art, such as this performance by Burton, sleeping during a gallery opening, will end up in the archives, and some archival material will be cataloged into the art collection. Research will be created both in the archives and on the collection. Simply put, the dualism of art and its archival traces is no longer valid. We must strive to understand the object, respect its intention, ensure it is best served, and also remember that context can be content. This is particularly true in the era of contemporary art of recent decades, with the trend of the dematerialization of the art object, where there is no surviving artwork, such as handwritten scores by Vito Acconci, as we saw earlier. Are these components of the works of art themselves, or are they documentary evidence of an ephemeral work that is archives? In all cases, the importance of archives in providing context becomes evident. Another way we activate the archives is through Asopus, a not-for-profit art magazine where I have a regular column titled Modern Artifacts. Each installment presents facsimiles of documents from the MoMA archives, extensive holdings, and an introductory article where I describe the context and importance of the materials. One issue was devoted to the important and innovative, though under-recognized 1969 exhibition titled Spaces by Jenny Licht. For example, memos written to the security department during the exhibition provide explanation to the guards about the appropriate conduct of museum visitors within each room of the exhibition. So, if you read this, you find out for the Dan Flavin room, which you see in the photograph at the top, visitors may remain in the room as long as they wish and even sit on the floor. How radical. The same for the Michael Asher room. I'm showing you a photograph of that installation in the center. But in the Michael Asher room, they shouldn't make any noise. And then finally, for the Franz Erhard Walter room, which you see on the right at the bottom, visitors may enter, and even they're frankly supposed to interact with these canvas objects, put them on, dance, do whatever they wish, but only if the artist is present. If the artist is not there, the room is off limits and they may not enter. So you can imagine how challenging this was for our poor security guards that are used to having a Picasso in a frame hanging on the wall and just standing nearby. These documents in the archives, more than simply conveying to the guards their expected day-to-day duties, these documents, via their secondary or informational value, reveal to us scholars today the difficulty of the museum and the audience in dealing with these recent artistic developments and the institution's first presentation of interactive environmental installation art. The
The archives can also provide revealing insights into the institution's thinking by retaining documentation about exhibitions that were proposed but never executed. And this I find to be a very interesting topic. What could have happened in history but didn't. In another issue of Asobis, I treated what was called in the House Exhibition X. So, in June of 1940, in the wake of Mussolini's rise to power in Italy and after the fall of Paris to Hitler, the museum decided that it, as a producer of ideas and not arms, they decided that the best way to fight fascist regimes was through a propagandistic exhibition at MoMA. The goal was to promote the ideals of democracy and attempt to mobilize Americans against their isolationist stance. The highly confidential project had to be referred to, as the few people that knew about it, as Exhibition X. It was so top secret. But it was never realized. But we can tell from the archives what it would have been. The spectator would be a participant in this highly ideological presentation in which, and I find this very interesting, there would be no works of art included. Strange for an art museum. It is only through the archives that we learn of this proposed spectacle in which the viewer would move through space and be confronted and threatened by first passing through the culture of totalism in the Avenue of Fascism gallery. And these are the sketches for that gallery that you see on the top. I'm sorry it's so small, I hope it's legible. But literally, the viewer would actually walk down the center of this hall, and surrounding you on left and right, you would find mechanized dummies that would turn and salute the portrait of Hitler at the end. And so it was supposed to make you, scared and, want to not be in this situation and make a change. And then after being put through this, you were then safely ushered into the Hall of Human Values and the Avenue of American Ideals, which you see at the bottom. So it was trying to encourage people to act and defend democracy. So the reasons the show was never executed are rather complex, but I can tell you in no small part it might have something to do with the fact that we found in the archives that after 6 months of planning and preparation, they developed the budget for this, which by the way was going to be enormous. This is the blueprint for it. The rectangle you see at the bottom was the size of the museum building at that time. They were going to create everything you see on top. The budget at that time was $750,000 US dollars. So in 1940, that was a lot of money. So it didn't happen. The MoMA Archives of today is indeed activated. It is alive in exhibitions, catalogs, dissertations, websites, and films. Is managed by a diverse and savvy team of art historian archivists, and is mined by art historians, curators, lawyers, filmmakers, biographers, professors, artists, designers, and students, for the purposes of uncovering and understanding not the single history, but rather the multiple histories of modern and contemporary art. At MoMA Archives, we know our past, work in the present, and anticipate the future. Ευχαριστώ πολύ. Thank you so much for providing us such important information, for sharing with us your experience and expertise, and happy birthday! Πολύ ωραία. Είναι πράγματι έτσι πολύ challenging. Είναι μια πρόκληση, θα είναι όλο και περισσότερο, ιδίως σε αυτήν την περίοδο στην οποία αναφέρθηκε η Μισελ της τέχνης στη δεκαετία του 70, performances, η ενολογική τέχνη. Τι
τι είναι όλα αυτά που έχουν απομείνει σήμερα. Είναι έργο τέχνης, είναι τεκμήριο. Ξαναγυρίζουμε πάλι στην αρχή, στη Λίζη που μας έφερε εδώ πέρα. Τελικά, νομίζω δεν καταλήξαμε και ότι θέλουμε να καταλήξουμε. Είναι λίγο απ' όλα, για πολλές χρήσεις και είπαμε, οι κοινωνίες πρέπει να είναι πολύ συμμετοχικές στον πολιτισμό, όσο γίνεται περισσότερο. Αυτό ίσως είναι μία ελπίδα για την κρίση που αντιμετωπίζουμε. Επομένως, ο καθένας μπορεί να κάνει χρήση αυτού του υλικού, άλλοτε κάποιος ως επιστήμονας για μια έρευνα, για την ιστορία, για παράδειγμα, στην περίπτωση του υλικού που έχουμε γύρω μας, για την ιστορία της αρχιτεκτονικής, για την ιστορία του design, άλλος να το δει ως καλλιτεχνικό έργο, ως φωτογραφία, άλλος να το δει όλο ως ένα καλλιτεχνικό project, αυτό τα έργα διαδικασίες, τα έργα που είναι περισσότερο η ιδέα και ό,τι μπορεί να συνεχιστεί, άλλος μπορεί να το δει μια αφορμή για να φέρει ανθρώπους και από την εκάστοτε τοπική κοινωνία. Στην περίπτωση αυτή ήδη και με την Λίζη σκεφτόμαστε το πώς θα προεκταθεί και με τη βοήθεια άλλων ανθρώπων, αναφερθήκαμε πριν και στη Μονουμέντα, πώς θα προεκταθεί αυτή η προσπάθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Λίζη και όλες εσάς που μας ένωσε και παρουσιάσατε αυτές τις πρωτοβουλίες, τις ιδέες, τις σκέψεις και δεν ξέρω, ναι, ορίστε. Ναι. Και εγώ θέλω βοήθεια γιατί τώρα αισθάνομαι πολύ δύσκολη. Έχω οργανώσει το πράγμα, να χαλαρώσουμε λίγο. Βασικά υπάρχουν ερωτήσεις, φαντάζομαι, από τους ομιλητές καταρχήν. Σωστά. Είναι και αρκετά τα θέματα που θέσαμε, διαφορετικά τα αρχεία, οι προσπάθειες, κάπου προσπαθήσαμε να τα ενώσουμε, γιατί ήταν μια ευκαιρία να ακούσουμε διαφορετικά πράγματα. Να ρωτήσω εγώ την κυρία Δημακοπούλου. Ναι, και εγώ θέλω να ρωτήσω. Ωραία, γιατί αισθάνομαι άσχημα που μιλάω πάρα πολύ ανάμεσα μέσα στην τέρα. Ναι, όχι, εγώ ήθελα να ρωτήσω την κυρία Δημακοπούλου, θα ήθελα λίγα περισσότερο να μας έλεγε για το ΙΣΕΦ, για τον τρόπο με τον οποίο πρόκειται να λειτουργήσει η ψηφιακή πλατφόρμα, έτσι ώστε, γιατί πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον τόπο μας, για την Ελλάδα, για εδώ που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, ακριβώς το άνοιγμα στην ψηφιακή πλατφόρμα, ώστε να μπορεί να υπάρχει μια πρόσβαση, όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά και από οποιαδήποτε χώρα του εξωτερικού. Λοιπόν, το ότι το ΙΣΕΦ προτίθεται να ανοίξει αυτή την πλατφόρμα σύντομα, από ό,τι ξέρω, θα ήθελα να μας έλεγες αν μπορείς μερικά πράγματα πάνω σε αυτό. Ήταν κάτι το οποίο το σκεφτόμαστε από καιρό, ότι κάποια στιγμή έπρεπε το αρχείο του ΙΣΕΤ να αρχίσει να εμφανίζεται και για τους Έλληνες, αλλά και προς το εξωτερικό. Ευτυχώς είχαμε τη στήριξη του Ιδρύματος Σταυρονιάκου, ο οποίος ανέλαβε να μας χρηματοδοτήσει αυτή την πλευρά, αυτό το τμήμα των δραστηριοτήτων μας. Και έτσι εδώ και πάνω από ένα χρόνο ξεκινήσαμε τα διάφορα περίπλοκα αυτά τα ηλεκτρονικά που ομολογώ ότι δεν είμαι σε θέση να σας τα εξηγήσω όσες αλλαγές χρειάστηκαν, γιατί το δικό μας το πρόγραμμα που έχει το Ινστιτούτο είναι ένα βαρύ πρόγραμμα, γιατί έχει πάρα πολλά στοιχεία και πάρα πολλές δυνατότητες και δεν ήταν δυνατόν να ανέβει όπως έχει στο αυτό. Έπρεπε να γίνει μια τροποποίηση, η οποία έγινε, έπρεπε να μεταφραστεί για να είμαστε δίγλωσσοι, ώστε και από το εξωτερικό που θα είναι το hosting του, έτσι θα λένε τώρα αυτά, που θα φιλοξενήσει το site, θα μπορεί να έχουν πρόσβαση από όλα τα μέρη. Αυτό είναι το σημαντικό. Και συγχρόνως είναι και ένα backup του αρχείου μας, γιατί προστατεύεται ακόμα καλύτερα εκτός από όλες τις... Τώρα αρχίζω και μπαίνω σε ορισμένα τεχνικά, τα οποία δεν είμαι και τόσο κατάλληλη. Αλλά εκείνο που είμαι ευχαριστημένη είναι ότι ελπίζαμε να μπορέσουμε με τον καινούργιο χρόνο να έχουμε
να έχει ανοίξει το site, αλλά έχει κάτι καθυστερήσει, κάτι τεχνικά πράγματα. Ελπίζουμε ότι εντός του Ιανουαρίου, ίσως και την άλλη εβδομάδα, να αρχίσει να λειτουργεί. Ναι, είχε βέβαια, χρειαζόταν πάρα πολύ δουλειά για να γίνει όλο αυτό, γιατί ξαναγράφηκαν βιογραφικά, μπήκαν άλλοι κανόνες για να έχει καλύτερη. Υπολογίσαμε ότι ο χρήστης του διαδικτύου κατά ένα μεγάλο ποσοστό δεν είναι ειδικός. Αυτοί που θα θέλανε να κοιτάξουν το δικό μας το αρχείο, οι περισσότεροι θα πρέπει να έρθουν εδώ, που έχουν μια πλήρη πρόσβαση στη βάση δεδομένων. Αλλά και γι' αυτό ο τρόπος που ανεβαίνει έπρεπε μερικά πράγματα να ξαναγραφτούν. Δηλαδή, αντί να δώσουμε τα στοιχεία των καλλιτεχνών, που είναι οι βασικοί παράγοντες μέσα στο site, με στατιστικά στοιχεία, με ημερομηνίες, τόσες επτές, τόσα αυτά, κάναμε ένα καινούριο λίμα για τον κάθε καλλιτέχνη, το οποίο έγινε δίγλωσσο και το οποίο είναι πιο περιγραφικό, ας πούμε. Βέβαια, υπάρχει συγχρόνως, μπορεί να πατήσει τα επόμενα υπάρχει κουμπιά και να τα δει και τα άλλα, τα πιο αναλυτικά. Αυτό είναι ένα αυτό. Βεβαίως, αυτό που πρωτοανεβαίνει είναι ένα μικρό μέρος. Είναι καμιά εκατοστή καλλιτέχνες, ξέρω εγώ, οι φορείς, είναι οι συγγραφείς, καμιά δεκαριά, όλοι αυτοί που μας δώσανε το υλικό. Είναι ένα μέρος, το αρχείο ήδη σαν καταγραφή και σαν υλικό και σαν όλα αυτά που μας έχουν προσφέρει αφορά το έργο εκατοντάδων καλλιτεχνών, 500, 700, 800, 1200. Έτσι είπαν 700, πότε προλάβατε τους κάνετε 1200. Δεν είναι πλήρως. Δεν είναι όμως πλήρη όλα αυτά, αλλά υπάρχει μια πρώτη επαφή και συνέχεια μας έρχονται καινούργιο υλικό που αυτά εμπλουτίζονται και αυτοποιούνται και γι' αυτό το site θα λειτουργεί ως εξής, ξεκινάει με αυτούς και κάθε μήνα θα προσθέτει όσους έχουμε τεκμηριώσει. Γιατί μπορεί να έχουμε τις καταγραφές, μπορεί να υπάρχουν έτοιμα ψηφιωμένα ότι εκθέσεις έχουν γίνει, χιλιάδες ή ξέρω εγώ, φωτογραφίες των έργων, αλλά πρέπει να είναι και απόλυτα τεκμηριωμένα για να ανέβουν, να είμαστε πάρα πολύ σωστοί και η τεκμηρίωση είναι η πιο χρονοβόρα από όλες τις διαδικασίες και τα λοιπά. Αλλά προχωρούμε, ευτυχώς το team που δουλεύει είναι η Μισελ, της έκανε εντύπωση που είμαστε τόσοι πολλοί άνθρωποι που δουλεύουμε και μπορώ να σας πω ότι εγώ αισθάνομαι ότι χρειαζόμαστε κι άλλους ακόμα για να μπορέσει να προχωρήσει το πράγμα όσο το δυνατόν πιο γρήγορα για αυτό που βάλαμε. Γιατί εντωμεταξύ έρχονται τα καινούργια υλικά για ό,τι γίνεται, τα οποία αυτά οφείλουμε να τα περάσουμε και στους φακέλους που τους έχουμε θεωρήσει συμπληρωμένους πλήρως. Άνθρωποι καλλιτέχνες που δεν ζουν πια. Γίνεται μια έκθεση, υπάρχουν έργα τους, υπάρχει κατάλογος, αναφέρονται. Επομένως ξανανοίγουμε το φάκελο και το συμπληρώνουμε. Είναι μια διαρκή, δηλαδή δεν πρόκειται ποτέ να κλείσει αυτό το θέμα. Ξεκινήσαμε μια δουλειά την οποία θα συνεχίσουν οι επόμενες γενναίες, εάν τους φαίνεται ότι είναι ενδιαφέρον. Άλλωστε, μες στο καταστατικό του Ινστιτούτου προβλέπεται αυτό, σε περίπτωση που υπάρχει κάποια άλλη δυνατότητα καλύτερη από αυτή που κάνουμε εμείς κτλ. Αυτό το πράγμα θα δωρηθεί μαζί με όλη την υποδομή και το κτίριο κτλ. Που τα έχουμε όλα δωρήσει. Θα πάει σε έναν άλλο μεγαλύτερο οργανισμό, θα συνεχιστεί. Αυτά. Αυτές οι ειδικές πληροφορίες είναι πολύτιμες. Εγώ βέβαια πρέπει να πω ότι τις τελευταίες μέρες έχω ζαλιστεί με τα νούμερα. Από σας νούμερα, 5,5 εκατομμύρια items, τεκμήρια από το MoMA. Σήμερα ακούσαμε για τη συλλογή του φωτογραφικού μουσείου του
Μπενάκη, αλλά ακόμα και από το προσωπικό. Δηλαδή, από ένα προσωπικό αρχείο, αν καταγραφούν όλα αυτά, πάλι θα μιλάμε για πολύ πολύ μεγάλο αριθμό. Είναι πραγματικά ενθουσιασμένη. Πάντως είναι φοβερή η σύγχρονη τεχνολογία, ομολογώ, με έχει γοητεύσει. Ναι, γιατί δίνει απίθανες δυνατότητες. Όλα αυτά. Σίγουρα, βοηθάει πάρα πολύ και σίγουρα βοηθάει μετά στη συνέχεια και τους την επικοινωνία και την γενικότερη επικοινωνία. Κάποιος... Νομίζω ότι καλύψαμε το θέμα. Νομίζω ότι... Το καλύψαμε, όχι, δεν νομίζω ότι το καλύψαμε τόσο εύκολα. Για πέντε. Ανοίξετε πολλά ερωτηματικά. Who designed the exhibition next? Do we have more information about the exhibition next? So the question is about Exhibition X, the proposed exhibition that didn't happen at MoMA. The original impetus actually came from the executive committee of the Board of Trustees. They said, why don't we do something about this? And Alfred Barr, the founding director of MoMA, worked hand in hand with Leslie Sheik, who was actually the director of the museum in Virginia, and he took a sabbatical just to come to MoMA to work on this project. So he was an outsider. And then you had people like Archibald MacLeish and Lewis Mumford, important cultural figures in the US, that were in a way collaborating. So it was this team of four that kind of developed the idea. And what you may have seen in the documents, they actually wrote it out almost like a script, almost like a movie narrative. So I think the literary influence was very strong in that regard. Οι ερωτηματικά μας έχετε θέσει πολλά. Που σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Μάλλον είναι δύσκολο να έχουμε πολύ δύσκολο και δεν έχουμε τον χρόνο. Αλλά ευχαριστούμε, συγγνώμη, Αρχίδη. Πολλά ερωτηματικά, αν επιτρέπετε, ένα και πάλι ερωτηματικό μεγάλο μου στήθεται, ότι είναι χάρη στην ιδιωτική πρωτοβουλία και πάλι. Και αναφέρομαι σε αυτή την πρωτοβουλία που είχε η Κίνια, η οποία κάθε τόσο όλο και άλλαζε τους στόχους, πάντοτε όμως προς έναν προσανατολισμό, το πώς θα βοηθηθεί η κοινότητα, θα έλεγα, έτσι, η καλλιτεχνική. Αυτό που μας λείπει πάντα είναι πώς θα συντονιστούν όλες αυτές οι πολλαπλές καλές προσπάθειες που υπάρχουν. Τώρα τι θέλω στο τώρα, τι θέλω δηλαδή. Ήδη βγήκε σήμερα, παραδείγματος χάρη, μέσα από καλές προσπάθειες. Καταρχήν, ευχαριστούμε για την εισήγηση που κάνατε για το αρχείο που έχετε εσείς, του γαμπρού μας αρχιτέκτονα Κωνσταντινίδη. Και από την άλλη μεριά, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του έργου του Κωνσταντινίδη βρίσκεται στο αρχείο εξαιρετικό αρχείο και εξαιρετικού αυτού φορέα που ήταν ο θεσμός. Όλα αυτά είναι πολύ ωραία. Έτσι είναι. Υπάρχουν και σε άλλες χώρες συμβαίνει αυτό. Αλλά μην ξεχνάμε όμως ότι υπάρχουν και πολλά άλλα παραδείγματα. Το είδαμε άλλωστε από τον Τσίμερο Μαγουνά, όπου καταλαβαίνει η κυρία, εντάξει, ωραία, αισθάνομαι τέτοιο not following us. What I was saying, but with regards to your museum, of course, the Museum Molona, πόσα αρχεία έχουν ενσωματωθεί, όχι μόνο στο Μουσείο Molona, σε πάρα πολλά μουσεία. Υπάρχουν άλλες περιπτώσεις όπου υπάρχουν αρχεία εθνικά για τον πολιτισμό, όπου σιγά σιγά ενσωματώνονται διαφορετικά αρχεία και το ένα βοηθάει το άλλο. Και γιατί να μην κοιτάξει κανείς ποιος, δεν ξέρω ποιος, της πολιτείας, πού, πώς, ποια πολιτεία σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται, ώστε δεν είναι μια αρχή
Σε ποιο μιλάω όμως αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω, στο κενό ίσως. Και ας ευχαριστούμε που μας ζεστάνατε με τις δικές σας αφηγήσεις. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και νομίζω ότι ναι, και εμείς κάπως όμως έτσι ταπεινά, και γι' αυτό πραγματικά είμαι ευγνώμων και στο ΙΣΕΤ και στις ομιλητές της πρώτης συνάντησης και στις σημερινές ομιλήτριες, γιατί όταν αρχίσαμε να συζητάμε με τη Λίζη για αυτή την έκθεση, λένε ωραία, εμείς έχουμε τώρα την τρέλα και θα κάνουμε κάτι. Αλλά πού το κάνουμε, σε ποια Αθήνα, σε ποια δεδομένα. Και τελικά είδαμε ότι αν το ψάξουμε λίγο, μπορούμε να βρούμε ότι τουλάχιστον ναι, μπορεί να κάπως να συνεργαστούμε. Δεν μιλώ, μην το θεωρήσει κανείς, παρακαλώ, σε καμία περίπτωση αλαζονικό να φέρουμε εμείς, να καταφέρουμε να γίνουν κάποιες συνεργασίες. Ένα πετραδάκι, ένα-δύο πράγματα, κάποιες επαφές, κάτι. Ήδη δηλαδή έγινε η πρώτη συνεργασία πέρα από τους ανθρώπους που αντάλλαξαν απόψεις και σκέψεις, έγιναν και συγκεκριμένα βήματα και με τη Μονουμέντα, τώρα και με την συνάντηση την σημερινή. Φέραμε ανθρώπους σε επαφή να γνωρίσουν ένας τον άλλον και ίσως ελπίζουμε και ιδρύματα. Προφανώς βέβαια αυτά, θα συμφωνήσω απολύτως μαζί σου Έφη, θέλουν και ένα φορέα. Ένα φορέα, ναι. Εδώ στην περίπτωση του ΙΣΕΤ ήταν πολύ ωραίο το ότι, ναι, ακριβώς, το ότι είχαμε την υποδοχή και την διάθεση, ναι, ας το κάνουμε αυτό. Στην Αθήνα, τη στιγμή της κρίσης, ας οργανώνουμε και έξτρα εκδηλώσεις και ξανά εκδηλώσεις και ας μην φοβόμαστε ότι ο κόσμος θα δυσκολευτεί, και πραγματικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ συγκεντρωμένοι τόσοι πολλοί, γιατί από ό,τι φαίνεται τελικά χρειάζεται να ακούμε αυτά τα πράγματα. Τώρα το παρακάτω θα το παλέψουμε. Άλλωστε σε όλα τα πράγματα η διαδικασία έχει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Και το αποτέλεσμα. Εγώ νομίζω ότι πρέπει το αποτέλεσμα σίγουρα να είναι. Αλλά ναι. Και κυρίως για μένα ένα θέμα σε όλη αυτή την ιστορία και στην ιστορία των αρχείων, γιατί και εγώ προσωπικά δεν είμαι αρχείονόμος, δεν έχω σχέση με τα αρχεία, έχω σχέση με τα αρχεία όσο έχει ο κάθε από εμάς που είναι ερευνητής, έτσι δουλεύουμε για να παράξουμε κάποιο αποτέλεσμα, προφανώς πάνω και μέσα σε αρχεία. Για μένα είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο αυτό το ζήτημα της πληροφορίας. Πώς μοιράζεσαι την πληροφορία, πώς ξέρεις τι υπάρχει πού, και το είδα από την αρχή. Τώρα, ας πούμε, συγκεκριμένα στην περίπτωση της Λίζης, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το ότι ξεκινώντας με αυτή την έκθεση, ήρθαν άνθρωποι που δεν ήταν είτε μέσα από το blog, που ήταν έτσι μια πολύ ενδιαφέρουσα χρήση των social media. Εγώ τουλάχιστον δεν το είχα ξανακάνει στο πλαίσιο, άλλοι πιθανότατα από εσάς το έχετε δουλέψει και ως επιμελητικό υλικό δηλαδή και μέσω. Και το μέσω του blog, αλλά και μέσω των επισκεπτών εδώ στον χώρο του ΙΣΕΤ, ο κόσμος ερχόταν και μας έδινε τις δικές του πληροφορίες. Τις δικές, και άρχισε αυτή όλη η ιδέα του πώς ενώνονται πληροφορίες. Προφανώς θεωρώ σε ένα επίπεδο θεσμικό, σε επίπεδο θεσμών και φορέων, είναι απολύτως βασικό να έχουμε την πληροφορία, να ξέρουμε ο ένας για τον άλλον τι κάνουμε και μετά να βρίσκουμε κάποιους τρόπους να συνεργαζόμαστε. I would like to, συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. I would like to ask Michelle, how do you further educate the general public maybe to learn about the role of the archives, maybe public events or I don't know, other kind of... We have several initiatives. They probably fall into about 3 categories. The first is we do many public events where we either independently or partner with other symposia that are already happening at the museum, and instead of providing a lecture in an auditorium, in this sort of atmosphere,
when it comes time for the archives part of the program, we actually invite the entire audience into the archives. And instead of using slides, I will actually pull 50 objects from the archives, and if you will, do an illustrated lecture by trying to animate the original documents. We have found that to be very successful because I think people feel that the archives are behind a gate or are locked or are closed away only for other people. And by having it so immediate on the table, they can look at it. We ask them not to touch, but you can read it. And to see these historical documents up close and personal, I think it really changes the relationship that one has with these types of artifacts. Secondly, I'm very pleased, you've heard about a little bit about exhibitions that we've done, and we certainly work in that way. But furthermore, any MoMA publications, whether they're exhibition catalogs or specific monographic works, for example, MoMA recently published an entire volume devoted to women artists. And for example, then I was a contributor and I did an entire research project based fully on the archives where I exposed the important contributions that women have made to MoMA. I hope you all know that MoMA was founded by 3 women and throughout the years has continued to excel because of the great leadership provided by women, whether on the donor, trustee side or curators, or even such enterprising and creative women as one of our first press officers in the 1930s was completely ahead of the curve. She staged all these dramatic affairs just to get the press corps to come and take pictures. They would unpack famous paintings in the middle of the night, and they'd alert the press that they were coming at midnight, so the press would follow the trucks up to MoMA, and they'd bring them in under floodlights, and they'd unscrew the crates right in front of the window, so you could be standing outside getting your newsreel, and so it was really great stuff. So we do publications, and then finally, this is a different public, if you will, but we also collaborate with our colleagues who run the museum's book and gift shop, and we've developed an entire line of products based on original documents from the archives that we have reproduced in the form. We've taken a single image and reproduced it on the cover of a notebook, a mouse pad, a tote bag. It's even been made into a Swatch watch and all sorts of things. And when these items are sold, on the label for the item, it says on the reverse, this is an item from the MoMA's Historical Archives. It's something that was created in 1940. And if you purchase this item today, it helps support the ongoing research initiatives of our institution. So, it's not scholarship per se, but it's public. And I think it's really important to try to engage in these multiple levels, because we always know that the PhD students will come to us, but it's nice to really try to interact with many different types of audiences. Do you invite also other kinds of, artists to work on your archives, or this, what you said about archival artists? This is also another interesting question. Thank you for pointing that out. We have undertaken a few different projects in recent times where we're actually inviting artists to come into the archives and work with the documents that will then inspire them to create new works of art. We had several contributors to the 1969 exhibition that did just that. Right now we have an artist in residence at MoMA, and she has been extensively researching in the archives for a full year. She herself is, she is a photographer, and she makes artists' books.
but her practice is sort of to create historical fiction, if you will. And she's very interested in looking at some of these female founders of MoMA. So she's using the archives, but then the final product, rather than a research paper, will be one of her artistic productions. And then finally, another program that's very interesting is we are collaborating with our colleagues in the education department, which, you know, the educators are responsible for all the forward-facing public programs. And they were very keen to try to develop a new way to interact with the public. Instead of just having that tour where you go to the 10, you know, paintings and you stop and you talk to someone, they really wanted a way to be more creative and interact and have a two-way dialogue. And they thought it would be useful if artists could help them strategize new communication patterns. And so right now we have several artists, but one in particular is actually doing research in the archives, looking specifically at documentation about performance art in the 60s and 70s. And her hope is to actually recreate some historic performances by herself performing them in a public space in the museum. And she would like to make reproductions of the archival photos of the original performances and have them on the walls, and use that as a way to talk to the public about what performance art today is. And then after that, you could go into the galleries and see, you know, an exhibition about performance art. But instead of just, you know, walking up to a work by Marina Abramović and saying, in 1973, the artist, you know, laid down and invited the audience, blah, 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 blah. So these are some ways. Yeah, great idea. This collaboration between education department and archives. I have to say, collaboration is key. We find that with any department. I know you were talking about collaborating amongst institutions. MoMA is so large, we just need to collaborate within our own institution. But it's very important. Thank you. Εγώ έχω μια μανία με το θέμα, με το ευρύ κοινό και τις ομάδες κοινού που δεν ανήκουν σε αυτό που λέμε παραδοσιακό κόσμο της τέχνης. Γι' αυτό θα επιμείνω και προς την Αλίκη με μια ερώτηση. Αναφέρθηκε προς το τέλος, νομίζω, της ομιλίας σου σε θέματα πώς δουλεύετε έτσι πάνω σε ζητήματα φωτογραφικής παιδείας. Σκέφτεστε να κινηθείτε σαν τμήμα, πέρα από την σημαντική δουλειά που κάνει το Μουσείο και την ξέρουμε, στο πλαίσιο των εκθέσεων ή με άλλες ανεξάρτητα από εκθέσεις δράσης. Σαν αρχεία, το έχετε σκεφτεί ή έχετε τη δυνατότητα ή το χρόνο ή το χώρο να πάτε πιο άμεσα? Έχουμε εδώ τον κύριο Νοταρά, θυμάμαι έτσι, γιατί κοιτώντας και πάλι τα αρχεία το ιστορικό αρχείο της Εθνικής Τράπεζας, διάβαζα για τα εκπαιδευτικά προγράμματα που έχουν ως αρχείο και τη συνεργασία με και σχολικές ομάδες και ευρύτερες ομάδες κοινού. Κάτι τέτοιο είναι εφικτό, σε εσάς γίνεται, ίσως δεν ξέρω. Σε εμάς γίνεται. Υπάρχει τμήμα εκπαιδευτικών προγραμμάτων και το αναλαμβάνει το τμήμα αυτό. Στη συνεργασία πάντα με εμάς. Όταν έχουμε μια έκθεση που όταν γίνεται το πρόγραμμα του εκπαιδευτικού μας, πάντα τους ενημερώνουμε και ανάλογα διαλέγουμε και κάνουμε όλες τις εκθέσεις. Δεν κάνουμε εκπαιδευτικά προγράμματα για όλες τις. Ωστόσο, δεν αναφέρομαι στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα της έκθεσης που προέρχεται κατά κύριο λόγο ή εξ ολοκλήρου από το φωτογραφικό αρχείο, αλλά και σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα που σε μια τέτοια έκθεση μπορεί να λάβει έναν χώρο στην ίδια την έκθεση, αλλά και μπορεί να συνεχιστεί να διευρυνθεί στον χώρο του αρχείου, δηλαδή πιο άμεσα συνδεδεμένο. Αυτό γίνεται. Έρχονται σχολεία, λέσχες φωτογραφικές, στα πανεπιστήμια, γίνονται ξεναγήσεις. Και στα ίδια τα αρχεία σας. Στα ίδια τα αρχεία μας, κάθε μήνα έχουμε ξεναγήσεις. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποια μαθήματα τα οποία γίνονται για μικρά παιδιά, για τη φωτογραφία. Κάποιοι μαθήματα φωτογραφίας
Και μία μέρα είναι αφιερωμένη στα αρχεία και έρχονται τα παιδιά ηλικίας 7, νομίζω με 12 είναι, και έρχονται στο αρχείο. Λειτουργούμε το σκοτεινό παραμονικό, δεν το λειτουργούμε πια, γιατί στη συγκεκριμένη περίπτωση το λειτουργούμε. Και επίσης μπαίνουν στη διαδικασία να ψάξουν και να βρουν παλιές φωτογραφίες. Σε ένα πιο έτσι πολύ απλό τρόπο, αλλά μπαίνουν μέσα στην ιδέα του αρχείου, της παλιάς φωτογραφίας. Και έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί τα παιδιά αυτά δεν ξέρουν τι σημαίνει ένα πρόγραμμα πραγματικό. Γνωρίζουν μόνο την ψηφιακή εικόνα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να έρχονται σε επαφή με αυτό που σε εμάς είναι οικείο. Έτσι, έρχονται σε επαφή με την έννοια του τεκμηρίου, του ντοκουμέντου, της σημασίας και της ύλη. Ναι, δεν υπάρχει. Είναι η μόνη αρχή. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.